Σύμφωνα με το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, το ΕΣΕΚ, η συνεισφορά της βιοενέργειας αναμένεται να αυξηθεί και το 2030 και το 2050, φτάνοντας σχεδόν το 1 εκατομμύριο τόνοι ισοδυνάμου πετρελαίου, που σημαίνει ότι δυνητικά μπορούμε να έχουμε, επειδή υπάρχει μια αντιστοιχία 1/2, στον οικιακό τομέα μια αγορά περίπου 2 εκατομμυρίων τόνων πέλετ μέσα σε μια 25 ετία. Αυτό αναμένεται να συμπαρασύρει μια ολόκληρη αλυσίδα αξίας επαγγελμάτων και εφαρμογών. Πρακτικά, σαν κλάδος, και εμάς, τους παραγωγούς μηχανημάτων, αλλά και τους υδραυλικούς, μας συμφέρει βιομάζα. Οι αντλίες θερμότητας, καλώς ή κακώς, παράγονται όλες στην Ανατολή. Εδώ και πάρα πολύ καιρό οι λέπτες πετρελαίου δεν επιδοτούνται, αλλά φέτος είναι μια χρονιά ξεκάθαρη, όπου επιδοτείται μόνο η θέμαξη με λέπτες πέλετ. Το πέλετ είναι ένα καθαρά ανακυκλώσιμο υλικό, το οποίο μπορεί να προσφέρει μηδενικές ή πολύ χαμηλές καταναλώσεις, πολύ χαμηλές εκπομπές στο περιβάλλον. Και επίσης αυτό που πολλές φορές δεν έχει διαπιστώσει ο κόσμος, είναι, θεωρώντας ότι η βιομάζα είναι οριζόντια ένα πράγμα, δεν είναι ένα πράγμα, ότι η εθαλομύκλη που παρατηρείται στα αστικά κέντρα στη χώρα οφείλεται και στα πέλετ. Αυτό δεν ισχύει. Στην περιοχή των Γιαννιτσών υπήρχαν 3-4 καταστήματα και 2 δυνατοί υδραυλικοί που ήταν οι πρώτοι που το ξεκινήσανε. Η μισή θέρμανση στα Γιαννιτσά αυτή τη στιγμή γίνεται με βιομάζα. Εάν θα πάτε στην Άρτα, το πέλετ νομίζω ότι είναι γονιδοτροφή. Δεν το χρησιμοποιεί κανένας. Ήθελε να ενισχύσει την αγορά πέλετ ξύλου, να διευρύνει τις πωλήσεις, να ευαισθητοποιήσει το κοινό, να ενημερώσει το κοινό. Το δεύτερο θέμα είναι ότι η βιομάζα δεν υπάρχουν χαρακτηριστικά, υπάρχουν ποιοτικά χαρακτηριστικά. Να πεις ότι αυτή η βιομάζα είναι κατηγορίας Α, όπως έχει βγει το πέλετ, γιατί το πέλετ έχει καταφέρει, δόξα τω Θεώ, έφτασε σε ένα σημείο να λέει και αυτό είναι Α1. Στην βιομάζα γενικά δεν υπάρχει αυτό. Και ποιος άλλος θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει μια τέτοια εκστρατεία από την Ελαβιών, ο οποίος είναι ο κατεξοχήν εθνικός φορέας που μελετάει και προάγει την ανάπτυξη της βιομάζας. Τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να έχουμε διαφάνεια, θέλουμε να έχουμε εξωστρέφεια, θέλουμε οι καταναλωτές να γνωρίζουν διαχρονικά πού κυμαίνονται οι τιμές. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να βρούμε μια βιομάζα η οποία έχει υψηλή ενεργειακή απόδοση. Η χρήση της θέρμανσης από πέλετ ξύλου να είναι μια απόλυτα συνειδητή επιλογή του καταναλωτή. Αυτό που τρομάζει κάποιον είναι το καινούριο. Θα πρέπει κάπου δηλαδή να εξοικειωθεί μία φορά με τη φωτιά, με το τι είναι η βιομάζα, με το πώς ανάβει. Κατά τα άλλα, οποιονδήποτε λέβητα του κόσμου και να πάρει ακόμα και μία αντλία θερμότητας, έχει 2 σωλήνες, μία ζεστό νερό, μία κρύο και μία καμινάδα. Τώρα, η θερμότητα στον οικιακό τομέα παρουσιάζει μια ανταγωνιστικότητα. Οι τιμές διαχρονικά είναι σταθερές. Στον τομέα των πέλετ είναι πιο κάτω σε σχέση με τα ορυκτά καύσιμα. Όπως δείχνει και ο δείκτης τιμών το ProPellets Austria. Αντίστοιχα, τέτοιο δείκτη τιμών έχουμε και στην Ελλάδα από φέτος και θα μιλήσουμε σε ένα από τα πάνελ γι' αυτό. Πώς υπολογίζεται αυτός ο δείκτης τιμών? Κάθε μήνα λοιπόν παίρνουμε τις τιμές πώλησης των πέλετ από αντιπροσωπευτικό αριθμό καταστημάτων λιανικής πώλησης σε όλη την επικράτεια, αλλά και σε περιοχές όπου υπάρχει αυξημένη κατανάλωση των πέλετ. Μιλάμε μόνο για πιστοποιημένα πέλετ Α1.